μετά από αυτή την κατάκτηση ΜΑΤ, θα έλεγα, το Artemis Solar και το οργανισμό. Το καλό στην όλη υπόθεση είναι ότι όλοι αυτοί που ανέφερα πριν, τόσο καιρό κρυβόντουσαν πίσω από διάφορες ασυλίες. Βουλευτικές, παροιμίες δίνεις υπουργών και τα σχετικά. Όλοι γνωρίζουμε ότι δεν υπάρχει ισοκρατία και ισονομία ανάμεσα σε πολίτες και σε αυτούς που είναι και πάνω. Το καλό του ΤΑΦΚΙ ΣΥΓΜΑ είναι ότι είναι νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου και δεν έχει καμία ασυλίας. Και εδώ καλούμαστε όλοι εμείς, οι ενεργοί πολίτες, από αύριο να καταποινήσουμε το ΤΑΦΚΙ ΣΥΓΜΑ. Διότι αυτή η προσφορά που έγινε αποσκοπεί μόνο και μόνο υπέρ του ελληνικού λαού και της ελληνικής δημοκρατίας. Και γι' αυτό το λόγο την έχει κάνει αυτή την προσφορά Αρτέμις Σολάς. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω άλλο. Θα ήθελα να περάσουμε στις ερωτήσεις για να λύσουμε όποια απορία υπάρχει. Θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον. Μικρόφωνα έχουμε για να δώσουμε στον κόσμο. Αυτό που βλέπετε είναι το εξώδικο και η κοινοποίηση που αρτέμει σε όλα προς τον Υπουργό Οικονομικών, τον Διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος και την Επιτροπή Κεφαλαία Αγοράς. Για κάθε μία εκ των πολλούμενων μετοχών, των όσων τραπεζικών εταιριών Eurobank, Εθνική Τράπεζα, Αλφα και Πειραιώς, προσφέρω ως τίμημα χρηματικό ποσό που θα συνίσταται από τη διπλάσια τιμή αξία του μέσου όρου της χρηματιστηριακής τιμής κάθε μετοχή στις τελευταία 30 ημέρες. Αυτή τη στιγμή συντελείται στην πατρίδα μας το μεγαλύτερο έγκλημα. Το ξεπούλημα της ελληνικής γης. Το ΤΑΦΚΙ ΣΥΓΜΑ έχει τις μετοχές όλων αυτών των τραπεζών που βλέπετε. Όλοι οι αγρότες, και επειδή είμαστε και Θεσσαλοί και καταγόμαστε και από αγροτικές οικογένειες, έχουν δάνεια στην Αγροτική Τράπεζα, την οποία την ξεπουλήσαμε στην Πειραιώς με ένα δάνειο στο Σάρα νύχτα. Αύριο το πρωί, το ΤΑΦΚΙ ΣΥΓΜΑ και παρόλο που στο καταστατικό του, αυτό είναι το καταστατικό, είναι το ΦΕΚ 315, όπα είναι το πέντε μου. Είναι το ΦΕΚ 119, το οποίο λέει ότι το Ταμείο εδρεύει στην Αθήνα και η διάρκεια του ορίζεται μέχρι την 30η Ιουνίου του 2017. Με το που είδανε την προσφορά του Αρτέμις Σόλαρ για 100 δισεκατομμύρια, πάνε να καταργήσουν το Ταμείο και να συγχωνευτεί στην Τράπεζα της Ελλάδος. Αντιλαμβάνεστε τι μας περιμένει την επόμενη μέρα. Αυτό το ιδιωτικό μαγαζί, το παραπληγικό ίδρυμα που λέγεται Τράπεζα της Ελλάδος και που δεν είναι καθόλου της Ελλάδος και το ξέρετε πολύ καλά, θα πάρει τις περιουσίες μας. Θα πάρει όλη την ελληνική γη, θα πάρει και όλα τα επαγγελματικά δάνεια από την Europa και τα στεγαστικά και αύριο το πρωί τα έχουμε χάσει όλα. Και είναι έτοιμοι να το ξεπουλήσουν. Αυτό είναι το μεγαλύτερο σκάνδαλο που έχει γίνει από αυτή την κυβέρνηση. Πρέπει όλοι να αναλάβουμε την ευθύνη, να πάρουμε τα έγγραφα και να τα καταθέσουμε στους εισαγγελείς, στους κατατόπους εισαγγελείς και στα πρωτοδικεία της κάθε πόλης μας. Άμεσα αύριο το πρωί πρέπει να το κάνουμε αυτό. Και να ζητήσουμε να πάρουν την ευθύνη που τους αναλογεί. Δυστυχώς, πρέπει να καταλάβετε ότι είμαστε μόνοι μας. Πρέπει να καταλάβετε ότι με τον Αρτέμις Σόλαρ και με τους Έλληνες δεν είναι κανείς τους εκεί μέσα. Είναι όλοι δοσίγονοι και προδότες, το λέω και το ξαναλέω εδώ και 2 χρόνια. Και δυστυχώς, για αυτούς κρύβονται πίσω από το δάχτυλό τους και δεν μας έχει αγγίξει κανείς. Και είμαστε απλοί πολίτες όπως είστε και εσείς. Σε όλες τις εκδηλώσεις λέμε και ξαναλέω ότι είναι προδότες. Και κανένα ζώο από αυτά δεν προσβάλλεται να μην μιλήσει. Κανένα γαϊδούρι. Μόλις οι δικαστικές αρχές πάρουν ένα αίτημα από την πλειοψηφία των πολιτών της Δράμας, τι θα κάνουν.
Δεν μπορώ να καταφέρω το κεφτήμα στον πρέπει να μαζέψουν και να πάρουν θέση και να του πιέσουμε απέναντι σε αυτό. Συντελείται η γενοκτονία των Ελλήνων. Στο εξώδικο, αυτό που σα δείχνω τώρα, επισυνά το αντίγραφα, λέει ο Αρτέμις ο Σόρας, των ομολόγων που σα κατέθεσα. International Bill of Exchange. Είναι IBOE. Είναι διεθνείς συναλλαγματικές του Αμερικανικού Ταμείου, όπως έχουν και τα 600. Και μάλιστα έχει και το UCC. Αυτός είναι ο κωδικός του ομολόγου. Γιατί λέγανε ότι ίσως είναι και παστά τα ομολόγου. Ας τα πάρει ο κάθε εισαγγελέας και ο κάθε δικαστικός και να κάνει την έρευνά του. Είναι όλα στο φως πλέον. Ας έρθει η αντιπολίτευση, ο κύριος Τσίπρας που τόσο πολύ κόπτεται, ο οποίος έχει πάρει και αυτός το εξώδικο, και να μπει αύριο μέσα στο κοινοβούλιο και να ζητήσει έλεγχο. Και να ζητήσει να μείνουν οι τράπεζες σε ελληνικά χέρια. Το 34% ζητάει ο Σόρας, έως και το 100%, και είμαι εδώ να συζητήσω και όποια άλλη πρότασή σας. Και ό,τι άλλο επιθυμείτε. Μήπως επιθυμείτε να τα γράψω και στον ελληνικό λαό. Όλο το μετοχικό. Αν το επιθυμείτε, πείτε το να το κάνω γι' αυτό. Και σε αυτή τη φορά. Όσες μετοχές πάρουν να τις γράψω στους Έλληνες κατευθείαν επάνω. Αν τις πάρουμε εμείς τις τράπεζες στα χέρια. Δικές μας δεν είναι. Έτσι δεν λένε. Εθνική τράπεζα δεν λένε. Της Ελλάδας δεν λένε. Άρα δικιά μας. Άρα σε ποιο χρωστά μας τον εαυτό μας. Πάρα μας τρινάμε. Τα 600 δις που κατατέθηκαν αγαπητοί μου είναι για όλο το δημόσιο και ιδιωτικό χρέος. Εγώ έχω σταματήσει να πληρώνω τράπεζες και τους έχω κάνει και 4 εξώδικα. Και τους λέω κύριε... Θα σας αφήσω λίγο. Κύριε τους λέω που με παίρνουν τηλέφωνο κάτι γραφεία ιδιωτικά το δάνειό μου λέω έχει καταπληκθεί. Όλο το 600 αυτοί είναι εκεί. Να πάτε στον προβόμπο και να τα απαιτήσετε τα χρήματά σας. Τα έχει καταθέσει ο Συνέλληνας ο Αρτέμις Σόρας για όλα τα δάνεια των Ελλήνων. Δεν ξαναπληρώνουμε τράπεζα καμία. Αυτή είναι η αντίστασή μας και ξεκινάει. Μέχρι να βγουν και να απαντήσουν και να νομοθετήσουν, εμάς τα δάνεια μας τα έχει καταθέσει ο Αρτέμις Σόρας. Και έχουμε και απόφαση δικαστηρίου που το λέει αυτό. Και έχουμε και τη νέα πρόταση στο τάφκι σύμμα που είναι 100 δισεκατομμύρια. Ανεφόρον. Χωρίς κανένα όρο. Βλέπετε τις επιθέσεις συμπίδωσης. Ταμείο χρηματοπιστωτικής σταθερότητας. Το επόμενο. Στον διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδας. Το επόμενο. Στην Επιτροπή Κεφαλαιοαγοράς. Το επόμενο. Στον Υπουργό Οικονομικών. Πάμε να ανοίξουμε και το άλλο. Να δούμε ποιοι άλλοι έχουν πάρει το εξώδικο. Ποιοι άλλοι έχουν ενημερωθεί πλέον για τα 100 δις για τις τράπεζες μας. Προς τον Πρωθυπουργό Αντώνη Σαμαρά, τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης, Τσίπρα, προς γνώση αυτού και κοινοποίηση σε όλα τα μέλη της Κεντρικής Επιτροπής. Προς τον Διοικητή της Τράπεζας της Ελλάδος, την Επιτροπή και Κεφάλαια Αγοράς, τον Πρόεδρο του Ελληνικού Κοινοβουλίου, προς γνώση όλων των μελών του Ελληνικού Κοινοβουλίου, τον Άριο Πάγο προς γνώση όλων των μελών και της Ορομέλειας του Αριού Πάγου, τον Εισαγγελέα του Αριού Πάγου, προς την Ένωση Συντακτών Ημερήσεων Εφημερίδων, την ΕΣΥΕΑ. Έχουν ενημερωθεί και όλοι οι δημοσιογράφοι στην Ελλάδα πλέον για αυτή την πρόταση, καθώς και στον Πρόεδρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να δούμε τώρα, πόσο Έλληνες είναι ρε παιδιά για αυτήν τώρα. Να δούμε ποιος είναι Έλληνας τελικά, ποιος είναι μαζί μας από όλους αυτούς. Ή ας βγει ένας και να πει όχι εγώ είμαι απέναντι. Εγώ δεν θέλω να πάρετε τα 600. Δεν θέλω ο Δήμαρχος να κατεβάσει τα χρήματα. Δεν θέλω οι τράπεζες να πάρουν τα 100 δις. Θέλω να καταστραφείτε. Ας βγει ένας να μας το πει κατάλληλα. Γιατί τόσο Αρτέμις Σόρας, όσο και εμείς, όσο και εσείς, τους έχουμε ισοπεδώσει από άλλη σάρκα. Ρε δεν εμφανίζονται ούτε ένα από το δόσκυνο μπροστά μας, να μας πει κουβέντα. Ναι, εδώ μας κάλεσε η ομάδα Ε4 της Δράμας. Ε4, ενεργοί, ελεύθεροι, ενωμένοι Έλληνες.
όπου κάναμε και μια εκπομπή τηλεοπτική και στο κοινό σήμερα παρουσιάσαμε όλα τα επίσημα έγγραφα, τις αποφάσεις της ελληνικής δικαιοσύνης, όπου πλέον 600 δισεκατομμύρια είναι στο όνομά μας. Παρουσιάσαμε τη χρηματοδότηση των Δήμων μέσω των παγκόσμιων μητρικών λογαριασμών στα ταμεία και την εγκυοδοσία του Αρτέμις Ώρα και τη νέα πρόταση που έχουμε για το Ταμείο Χρηματοπιστωτικής Σταθερότητας, το οποίο πάνε να το ξεπουλήσουν, να το απορροφήσει η Εθνική Τράπεζα της Ελλάδος με 35 δις, να πάρει τις περιουσίες όλων των Ελλήνων και τη γη μας, ενώ Αρτέμις Ώρας έχει κάνει πρόταση για 100 δις, στην ουσία το τριπλάσιο της τιμής της κάθε μετοχής. Είδαμε την αίθουσα γεμάτη, αυτό δείχνει ότι οι δραμηνοί πολίτες ήρθαν να ενημερωθούν και να μάθουν τι ακριβώς είναι ο κύριος Ώρας. Ναι, βέβαια, ήταν μεγάλη μας χαρά αυτό, διότι έχουμε 350 καθίσματα και γεμίσαν όλα και είχαμε κόσμο ακόμη και έξω. Άρα βλέπουμε ότι ο ελληνισμός αφυπνίζεται, έχει αντιληφθεί πλέον την κοροϊδία που τρώμε τόσα χρόνια. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, κόκκινο, πράσινο, κίτρινο. Στην ουσία είναι όλη αγκαλιά. Έτσι, αγκαλιά και εμείς, όπως ήμασταν σήμερα εδώ, θα προχωρήσουμε στη συνένωσή μας για να πετύσουμε τα δικά μας και τα δίκαιά μας. Δεν ζητάμε τίποτα ξένο. Αλλά ό,τι είναι δικό μας θα το πάρουμε. Μήνυση έχει γίνει για εσχάτη προδοσία, παράβαση καθήκοντος και κακουργηματική απιστία προς όλους μέσα στην Ελληνική Βουλή και τους 300, συν τους δύο τους διορισμένους. Ο ένας είναι ο Στουρνάρας, υπουργός Οικονομικών, και άλλος είναι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ο Κάρολος ο Παπούλιας, για το λόγο ότι δεν δεχτήκανε τα 600 δις και υπογράψανε το τρίτο μνημόνιο που εκχωρεί εδαφική και εθνική κυριαρχία ανεφόρων. Ακούσαμε κάποιους βουλευτές και έχουμε δει σε κάποια βίντεο που έχετε δημοσιεύσει παλιότερα κάποιους βουλευτές να ζητάνε άρση ασυλίας ώστε να δικαστούν, καθώς δεν δέχονται την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας. Όντως έτσι είναι. Αλλά ο πρόεδρος της Βουλής, πώς όφιλε να πράξει αυτό το αίτημα του εν λόγω βουλευτή, δεν απάντησε καν. Και ο εν λόγω βουλευτής υποστήριξε ότι θα κινηθεί με βάση του νόμου, με μηνύσεις, κάτι το οποίο δεν έχουμε δει μέχρι σήμερα. Ελπίζουμε να δούμε να πράξει κάτι ανάλογα σύντομα, διότι οι αυτοκτονίες στην Ελλάδα δεν μειώνονται. Μαζεύουμε υπογραφές, βλέπουμε, να ενημερώσουμε λίγο τον κόσμο στο τι ακριβώς υπογράφει. Το ψήφισμα των Ελλήνων που έχω στα χέρια μου είναι η μεγάλη μας δύναμη. Υπογράφοντας το ψήφισμα των Ελλήνων είναι βάση του άρθρου 10 του Συντάγματος. Το άρθρο 10 του Συντάγματος μας λέει ότι κάθε Έλληνας πολίτης και μόνος και μαζί με πολλούς έχει το δικαίωμα, τηρώντας τους νόμους του κράτους, να αναφέρεται εγγράφως στις αρμόδιες αρχές. Και αυτό κάνουμε με αυτό το αίτημα. Ζητάμε να γίνει αποδεκτή η πρόταση των 600 δις του Αρτέμις Ώρα προς την Ελληνική Δημοκρατία. Ζητάμε να γίνει λογιστικός έλεγχος και ζητάμε επιτέλους να αποδοθούν ευθύνες σε αυτούς που διαχειριστήκανε δημόσιο χρήμα. Ποιος Έλληνας πολίτης δεν θέλει αυτούς τους όρους να υλοποιηθούν? Είναι κυρίως λόγος κατά τον οποίο δεν δέχεται η κυβέρνηση όλα όσα ζητάτε? Ακριβώς. Αυτός είναι ο κύριος λόγος. Πόσες υπογραφές θέλουμε? Μπορούμε και με αυτές τις υπογραφές να κινηθούμε νομικά. Αλλά έχουμε το νούμερο ακριβώς, δεν μπορώ να το πω, διότι η συλλογή είναι καθημερινή. Με τα τελευταία νέα έχει ξεπεράσει τα 2 εκατομμύρια. Είναι ένας πολύ μεγάλος αριθμός. Κάθε μέρα αυξάνονται και σήμερα εδώ, φανταστείτε ότι σήμερα εδώ στην αίθουσα οι πιο πολλοί πολίτες θα πάρουν το ψήφισμα των Ελλήνων στα χέρια τους και θα το υπογράψουν. Γιατί στην ουσία είναι ένα λιθαράκι για την απελευθέρωση της πατρίδας. Και έτσι θα πρέπει να το βλέπει όλος ο κόσμος. Εγώ αυτό το μήνυμα που έχω να πω είναι ότι η ώρα της ελευθεριάς είναι κοντά. Το καθεστώς είναι τρομοκρατημένο. Κάνει σπασμωδικές κινήσεις προσπαθώντας να αποφύγει το μοιραίο. Και αυτό δεν είναι άλλο από την απελευθέρωση της Ελλάδας και των Ελλήνων. Είστε αισιόδοξοι ότι μπορούμε να αλλάξουμε αυτή την... Είναι καθαρά στο χέρι του ελληνικού λαού. Συνένωση Ελλήνων, απανταχού της γης. Για να πάρουμε τα δίκαια και τα δικά μας.